Να δώσουμε το λόγο στην κυρία Χατζηδάκη Φιγένεια, τεχνολόγο ιατρικών εργαστηρίων και βοτανοθεραπεύτρια, όπου θα μας αναπτύξει το θέμα κινέζικη ιατρική και βοτανοθεραπεία. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ τον κύριο Μεντή που με προλόγησε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον διακεκριμένο καθηγητή κύριο Κουσκούκη για το βήμα που μου προσφέρει να μοιραστώ κάποιες γνώσεις και πληροφορίες μαζί σας για την αρχαία κινέζικη βοτανοθεραπευτική και πώς αυτή κατορθώνει να συναντήσει την αρχαία ελληνική βοτανοθεραπευτική. Και εν συνεχεία να ευχαριστήσω και εσάς για τον χρόνο που θα μοιραστείτε μαζί μου. Στον αιώνα που διανύουμε έχει ανανεωθεί το ενδιαφέρον για την παραδοσιακή ιατρική και γίνονται πολλά διεθνώς για να πάρει τη θέση που της αξίζει. Η φυσική ιατρική ξαναγεννιέται. Όλοι οι αρχαίοι ανθρώπινοι πολιτισμοί κατανοούσαν την πράσινη ιατρική που αποτελούσε μέρος μιας ζωής που βιωνόταν σε συνάφεια με τη φύση, ενός τρόπου ζωής που ακόμα επιβιώνει σε πολλές περιοχές του ανεπτυγμένου κόσμου. Η θεραπευτική ιδιότητα πολλών βοτάνων και η συνδυασμένη χρήση τους ήταν γνωστή από την εποχή του Αριστοτέλη, ο οποίος ασχολήθηκε πολύ με τα βότανα. Όταν λέμε βότανα, εννοούμε τα φυτά των οποίων τα φύλλα ή οι νήσχοι χρησιμεύουν ως τροφή ή θεραπεία, χάρη στη μυρωδιά ή το άρωμά τους. Από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, τα βότανα διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην παραδοσιακή ιατρική πολλών πολιτισμών. Όσο αφορά την κινέζικη ιατρική, η ιστορία των βοτάνων χάνεται στα βάθη του μύθου. Ο θρυλικός Σενών, ο θεϊκός καλλιεργητής που ανακάλυψε τη γεωργία, αναγνώρισε πολλά φαρμακευτικά φυτά. Λεγόταν ότι ο Σενών δοκίμασε εκατοντάδες βότανα και ήπιε νερό από πολλές πηγές και πηγάδια, ώστε να μπορούν να ξέρουν οι άνθρωποι ποια ήταν γλυκά και ποια ήταν πικρά. Λέγεται ότι ανακάλυψε πώς πίνεται το τσάι όταν μερικά φύλλα ελαιόδεντρου έπεσαν σε ένα τσουκάλι με νερό που έβραζε δίπλα στο δέντρο. Το όνομα του Σενών δόθηκε σε ένα κινέζικο βιβλίο βοτανολογίας με τον τίτλο «Ο κανόνας του θεϊκού καλλιεργητή», το οποίο γράφτηκε στο 200 π.Χ. Γίνεται αναφορά σε αυτό σε 365 βότανα. Είναι προφανής η σύνδεση με τις 365 ημέρες του χρόνου και τις 365 μοίρες του κύκλου. Ας μιλήσουμε τώρα για την ιδιοσυγκρασία ενός βοτάνου. Στη βοτανοθεραπεία το πρωταρχικό μέλημα είναι η γνώση των βοτάνων. Για να γνωρίσουμε όμως τα βότανα πρέπει να τα παρατηρήσουμε. Πώς όμως να τα παρατηρήσουμε όταν έχουμε αποκόψει τους δεσμούς μας με τη φύση? Δεν χρειάζονται πολλά για να επασυνδεθούμε με το φυσικό περιβάλλον. Ακόμα και μια μικρή βόλτα σε ένα χώρο πρασίνου αρκεί. Ο δάσκαλος βοτανοθεραπείας μου, ο κ. Τηλικίδης, έλεγε ότι ο δικός του Κινέζος δάσκαλος και μέντορας, ο οποίος ήταν βαθύς γευσιγνώστης και γνώστης βοτάνων, όταν ήρθε στην Ελλάδα, έβαζε τα πάντα στο σώμα του. Μύριζε κάθε μικροσκοπικό φυλαράκι ή μικροσκοπικό πόρτο. Μέσα από αυτή τη διαδικασία ανακάλυπτε την ενέργεια του τόπου, τη συγγένεια με τις δικές του προγονικές ενέργειες, την αποδεχόταν ή την απέρριπτε. Αυτός είναι ο τρόπος για να ανακαλύπτει κανείς τον εαυτό του και την αλήθεια γύρω του, αυτός είναι ο τρόπος για να ανακαλύπτει κανείς τα βότανα και τις θεραπευτικές του ιδιότητες. Το κάθε βότανο υπάρχει για τους δικούς του λόγους. Είναι ουσιαστικά ένα έμβιον όπως είμαστε κι εμείς. Με την παρατήρηση, με τις αισθήσεις μας, τη μελέτη και την κατανόηση των ιδιοτήτων τους, μπορούμε να διαπιστώσουμε πολλά για το κάθε βότανο ξεχωριστά. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν την ιδιοσυγκρασία ενός βοτάνου. Όταν λέμε ιδιοσυγκρασία του βοτάνου, τι εννοούμε? Αρχικά τον τόπο μπορεί να ευδοκιμήσει. Άλλη ενέργεια έχουν τα βότανα στην κορφή ενός βουνού και άλλη κοντά σε μία λίμνη. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα βότανο ονόματι Σκορπίδι ή Φτερουγάκι, όπως λέγεται σε κάποιες άλλες περιοχές της Ελλάδας. Το βότανο αυτό φυτρώνει σε σχισμές βράχων. Με τις ρίζες του κατατρώει το βράχο και δημιουργώντας χώμα, το χρησιμοποιεί ως υπόστρωμα για να αναπτυχθεί. Επομένως, έχει αποδειχθεί ότι αυτό το βότανο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη διάλυση λίθων του οροπιτικού συστήματος, γιατί οι χημικές ουσίες που περιέχει μπορούν να κονακτοποιήσουν διαδοχικά με τον χρόνο τον ουρόλιθο. Άλλη παράμετρος της ιδιοσυγκρασίας ενός βοτάνου είναι η εποχή της ανάπτυξής του. Για παράδειγμα, το άγχος της μουσμουλιάς που αναδύεται το φθινόπωρο ενισχύει τον οργανισμό ως προς την άμυνα απέναντι στο κρύο του χειμώνα. Σημαντική παράμετρος ενός βοτάνου είναι η μορφή του, τόσο στο σύνολό του όσο και στα επιμέρους τμήματά του. Ας δούμε το παράδειγμα της ορχιδέας. Το φυτό αυτό εμφανίζεται την άνοιξη, αφού καθ' όλη τη διάρκεια του χειμώνα παραμένει αφανές. Εμφανίζεται υπό τη μορφή ενός άνθους, του οποίου τα πέταλα προσομοιάζουν με ανθρώπινη ανδρική μορφή, με κεφάλι, άνω άκρα, κάτω άκρα και πέος.
Το ριζικό σύστημα της ορχιδέας δημιουργεί δύο βουλβούς, οι οποίοι μοιάζουν με όρχες. Από εκεί προκύπτει και το όνομα ορχιδέα. Σε γενικές γραμμές, οι βολβοί της ορχιδέας συμβάλλουν στην ενίσχυση της αναπαραγωγικής δύναμης του άνδρα, δηλαδή ενισχύουν τη δύναμη του σπέρματος αλλά και τη στήση του πέους. Ένα είδος ορχιδέας είναι και το σερνικό βότανο, που δίνουν σε μερικές περιοχές της Ελλάδας στις γυναίκες που πρόκειται να μείνουν έγκυες, προκειμένου να κάνουν αρσενικά παιδιά. Ένα είδος ορχιδέας είναι και το σαλέπι. Σε ένα βότανο πρέπει να παρατηρούμε και το χρώμα του. Τα σκούρα χρώματα επιδρούν στο αίμα, κινούν το στάσιμο αίμα. Γι' αυτό οι κατσίκες όταν γεννήσουν ψάχνουν σαν τρελές να βρουν να φάνε άγριο φασκόμηλο. Γιατί το γευστικό και το σφριτικό τους αίσθηκτο, έχοντας την αρχαίγονη γνώση, τις κατευθύνει σε αυτή την τροφή, η οποία θα τους κινήσει το στάσιμο αίμα, θα διαλυθούν τα πείγματα του αίματος στη μήτρα και θα αποβληθεί ο πλακούντας, χαρίζοντας και τα λόγια που υπάρχουν μετά τον τοκετό. Επίσης, οι οσμές που αναδύει ένα βότανο είναι χαρακτηριστικές. Σε γενικές γραμμές μπορούμε να πούμε ότι τα εύωσμα βότανα απομακρύνουν την υγρασία. Για παράδειγμα, η ρίγανη. Γι' αυτό τη χρησιμοποιούμε ως συναδευτικό βότανο σε λιπαρές τροφές όπως την μπριζόλα. Τέλος, σημαντική παράμετρος ενός βοτάνου είναι η γεύση του. Η κινέζικη ιατρική αναγνωρίζει 5 γεύσεις στα βότανα που χαρακτηρίζονται ως θερμές ή ψυχρές. Θερμές θεωρούνται οι γλυκές γεύσεις ή οι πικάντικες γεύσεις, ενώ πιο ψυχρές θεωρούνται οι αρμυρές γεύσεις, οι πικρές και οι ξινές. Κάθε μία από αυτές τις γεύσεις αντιστοιχεί σε ένα από τα 5 στοιχεία της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής. Το χαρακτηριστικό της γεύσης καθορίζει και το μέρος του σώματος στο οποίο επιδρά το βότανο. Τα θερμά αντικείμενα, για παράδειγμα, ανυψώνονται ή επιπλέουν, και έτσι τα πικάντικα και τα γλυκά βότανα επηρεάζουν τα ανώτερα και τα εξωτερικά μέρη του σώματος. Τα κρύα αντικείμενα βυθίζονται, και έτσι τα αλμυρά, τα ξινά και τα πικρά βότανα είναι πιο δραστικά για το κάτω μισό και για το εξωτερικό μέρος του σώματος. Οι γλυκές γεύσεις είναι τονωτικές. Οι πικάντικες καυτερές γεύσεις είναι διαγερτικές. Οι ξινές προκαλούν συστολή. Οι πικρές στέλνουν το τσι, τη ζωτική ενέργεια, στο κάτω μέρος του σώματος, ενώ οι αλμυρές είναι μαλακτικές. Επομένως, το θέμα της γεύσης έχει άμεση σχέση με τη θεραπευτική δράση ενός βοτάνου. Ας μιλήσουμε τώρα για την αρχαία ελληνική βοτανοθεραπευτική. Την ίδια ακριβώς εποχή συγγραφής του αρχαίου βιβλίου Κινέζικης Βοτανολογίας του Σενών, στον ευρύτερο ελληνικό χώρο, ο μεγάλος βοτανολόγος και φαρμακολόγος Διοσκουρίδης γράφει το περί ύλης ιατρικής, γνωστό από τις ξενόγλωσσες μεταφράσεις ως materia medica. Ο Διοσκουρίδης στο βιβλίο αυτό επιχειρεί να βάλει σε τάξη το χάος που επικρατούσε ως τότε στη φαρμακολογία, η οποία φαρμακολογία είχε εμπλουτιστεί με νέα φάρμακα από τη στιγμή μάλιστα που η ελληνιστική επέκταση και η ρωμαϊκή κοσμοκρατορία είχαν ανοίξει νέες εμπορικές οδούς και είχαν δώσει τη δυνατότητα για την προμήθεια νέων βοτάνων και φαρμάκων από μακρινές χώρες της Ανατολής. Ο Διοσκουρίδης, για να κατατάξει τα μέχρι τότε γνωστά βότανα, ακολουθεί την ίδια τακτική με τους Κινέζους. Αναλύει τα βότανα με βάση την ενεργειακή τους φύση, τα όργανα τα οποία επηρεάζουν μέσα στο σώμα και τις θεραπευτικές τους ιδιότητες. Σκοπός του ήταν η ευκολία στην απομνημόνευση. Χαρακτηριστικό της συμβολής του είναι ότι ενώ ο Ιπποκράτης αναφέρει περίπου μόνο 130 φάρμακα, ο ίδιος αναφέρει πάνω από 1000. Το γεγονός της παράλληλης συγγραφής αρχαίου και κινέζικου βιβλίου βοτανολογίας, στηριγμένης στην ίδια αναλυτική μέθοδο, υπογραμμίζει την παρόμοια προσέγγιση αρχαίων Ελλήνων και Κινέζων στο θεραπευτικό δυναμικό των βοτάνων, παρότι τα δύο συστήματα θεωρείται πως αναπτύχθηκαν ανεξάρτητα. Επίσης, τόσο η κινέζικη βοτανοθεραπεία όσο και η ελληνική μοιράζουν την αρχή της παρατήρησης αλλά και ένα σύνολο φιλοσοφικών αρχών. Και όταν αναφερόμαστε σε φιλοσοφικές αρχές, εννοούμε τα εξής. Για τους προσοκρατικούς Έλληνες, ο κόσμος αποτελούνταν από 4 στοιχεία: γη, αέρα, νερό και φωτιά. Και κάθε στοιχείο συνδεόταν με τις 4 εποχές: άνοιξη, καλοκαίρι, φθινόπωρο, χειμώνα. Για παράδειγμα, ο αέρας συνδεόταν με την εποχή της άνοιξης, αλλά και κάθε εποχή συνδεόταν με μία ιδιοσυγκρασία και ένα σωματικό υγρό. Για παράδειγμα, η άνοιξη συνδεόταν με την αισιόδοξη ιδιοσυγκρασία και το αίμα. Θεωρούσαν ότι σε κάθε άτομο επικρατούσε μία διάθεση, μία ιδιοσυγκρασία, η οποία επηρεάζει την προσωπικότητα και την υγεία του. Η κινέζικη παράδοση βασίζεται στη θεωρία των 5 στοιχείων: γη, νερό, φωτιά, ξύλο και μέταλλο, ενώ τα ελληνικά είπαμε πως ήταν 4. Το μοντέλο που εφαρμόζει η κινέζικη παράδοση επιχειρεί να εξηγήσει
κάθε αλληλεπίδραση του ανθρώπου και του περιβάλλοντος του. Κάθε στοιχείο συνδέεται με τις εποχές, τα χρώματα, με μέρη του ανθρωπίνου σώματος, συναισθήματα, με ανθρώπινους ήχους, με γεύσεις. Το βασικό μοντέλο των 5 στοιχείων συμπληρώνεται από τη θεωρία των αντιθέτων, η οποία θεωρία υποστηρίζει ότι κάθε τι στον κόσμο και περιέχει και συμπληρώνεται από το πολικό αντίθετό του. Το Yin θεωρείται θηλυκό, σκοτεινό και ψυχρό, ενώ το Yang θεωρείται αρσενικό, φωτεινό και θερμό. Το Yin και το Yang πρέπει να βρίσκονται σε απόλυτη ισορροπία και πολλές ασθένειες μπορούν να αποδοθούν στην έλλειψη ή την περίσσια του ενός ή του άλλου παράγοντα. Αντίστοιχα, ο προσοκρατικός φιλόσοφος Ηράκλειτος ο Εφέσιος κάνει λόγο για τη διαδικότητα και την ενότητα των αντιθέτων ως μέρος μιας παγκόσμιας ισορροπίας. Δικές του είναι οι φράσεις «Από τα αντίθετα γεννιέται η ωραιότερη αρμονία», γι' αυτό και η ασθένεια κάνει την υγεία γλυκιά. Ένα εύλογο ερώτημα που μπορεί να τεθεί είναι γιατί προτιμάμε την κινέζικη βοτανοθεραπεία από την αρχαία ελληνική. Η αρχαία ελληνική γνώση σε όλες τις εκφάνσεις στην πορεία του χρόνου λαιλατήθηκε, όπως τότε που σημειώθηκαν φωτιές σε σημαντικές βιβλιοθήκες. Αυτό έχει ως συνέπεια να χαθεί μέρος της σύνδεσής μας με το παρελθόν. Μπορεί να έχουμε σήμερα στα χέρια μας κείμενα μεγάλων διδασκάλων της αρχαιότητας, όπως του Διοσκουρίδη, του Ιπποκράτη, αλλά δεν μπορούμε να κατανοήσουμε τις αναφορές τους, γιατί πολλοί κρίκοι της σύνδεσής μας με το παρελθόν έχουν εξαφανιστεί. Για παράδειγμα, τι νόημα μπορεί να έχει στην πραγματικότητα του σύγχρονου Έλληνα η έννοια ενός βοτάνου που στεγνώνει την υγρασία ή ενός τυπτικού βοτάνου. Για να μπορέσουμε λοιπόν να κατανοήσουμε όλα αυτά που με σοφία γράφτηκαν στους προγόνους μας, θα πρέπει να καταφύγουμε στις κουλτούρες λαών που δεν έχασαν όπως εμείς τη σύνδεσή τους με την αρχαία γνώση. Αυτός είναι ο λόγος που καταφέρουμε στην κινέζικη ιατρική και στην κινέζικη βοτανοθεραπεία. Πώς θα καταλαβαίναμε, για παράδειγμα, γιατί ο Ιπποκράτης, αυτός ο εξαίρετος γιατρός και φιλόσοφος της αρχαιότητας, σύστηνε στις γυναίκες που είχαν αμηνόρια, προκειμένου να επανέλθει η περίοδός τους, συνταγή βοτάνων που περιέχει σπόρους έλινου, αυγά σουπιάς και κανθαρίδες, ένα είδος κατσαρίδας. Ανατρέχοντας στα κινέζικα βότανα, πληροφορούμαστε ότι οι σπόροι έλινου θρέφουν το αίμα, ενώ τα αυγά της σουπιάς και οι κανθαρίδες κινούν το στάσιμο αίμα. Εξάλλου, οι Κινέζοι διαθέτουν ένα εξαίρετο σύστημα καταγραφής και ταξινόμησης των βοτάνων. Οι Κινέζοι ταξινομούν τα βότανα σε 20 περίπου μεγάλες κατηγορίες. Η ταξινόμηση αυτή γίνεται με βάση τις θεραπευτικές ιδιότητες των βοτάνων. Υπάρχουν βότανα που θρέφουν το αίμα, υπάρχουν βότανα που κινούν το στάσιμο αίμα. Αυτός ο τρόπος προσέγγισης βοηθάει ιδιαίτερα το θεραπευτή που ασχολείται με τα βότανα. Δεν είναι δηλαδή απαραίτητο να θυμάται όλες τις θεραπευτικές δράσεις των βοτάνων, αρκεί να εντοπίσει τη βασική ενεργειακή διαταραχή του πάσχοντα και να αναζητήσει την αντίστοιχη κατηγορία βοτάνων. Οι Κινέζοι για άλλη μια φορά μας εντυπωσιάζουν με την ευρηματικότητα και την οργάνωσή τους. Αυτό το σύστημα ταξινόμησης βοτάνων δανειζόμαστε κι εμείς για να καταγράψουμε το δικό μας βοτανολογικό θησαυρό. Για να επανέλθουμε τώρα στην πρωταρχική σημασία των βοτάνων ως θεραπευτικά εργαλεία, θα πρέπει να ανατρέξουμε στην αρχαία ελληνική μυθολογία, στο μύθο που αναφέρεται στην εκπαίδευση Ασκληπιού, του θεού της ιατρικής. Σύμφωνα λοιπόν με το μύθο, ο θεός Ασκληπιός ήταν γιος του Απόλλωνα και μιας θνητής κόρης της Κορονίδας. Ο Απόλλωνας ήταν ο θεός του φωτός, της μουσικής, της θεραπείας. Όπως βλέπουμε, είναι άμεσος ο συνειρμός με σύγχρονες θεραπευτικές μεθόδους, όπως είναι η μουσικοθεραπεία. Η μητέρα του Ασκληπιού θανατώθηκε πριν από τον τοκετό από τα βέλη της θεάς Άρτεμις, αδερφής του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας όμως, παρόλα αυτά, έσωσε το γιο του και εμπιστεύτηκε την ανατροφή του στον Κένταυρο Χείρονα, ετεροθαλή αδελφό του Δία. Ο Κένταυρος Χείρονας ήταν μισός άνθρωπος και μισός άλογο, δηλαδή μισός άνθρωπος και μισός ζώο. Είναι αυτός που κατέχει τη γνώση των βοτάνων και τη διδάσκει σε όλους τους γνωστούς ήρωες και γιατρούς της αρχαιότητας. Οι μαθητές του αποκτούν όλη την ιατρική γνώση και μετατρέπονται σε ιατρούς θεραπευτές, χρήστες και γνώσεις των βοτάνων. Ο πλέον σημαντικός όλος στον ιατρικό τομέα, ο θεός της ιατρικής, ο Ασκληπιός. Πριν από τον Κένταυρο Χείρονα δεν υπήρχε ιατρική. Η γνώση βγαίνει από τη μοίηση και από τις δύο ποιότητες του χείρονα, του λογικού και του άλογου. Αυτό σημαίνει ότι για να είσαι γιατρός θεραπευτής δεν αρκεί μόνο να έχεις τη γνώση των βοτάνων, αλλά πρέπει να εμπιστεύεσαι και το άλογο μέσα σου, δηλαδή τη διαίσθησή σου, και να σκύβεις πάνω από το βότανο παρατηρώντας το με σεβασμό. Αυτή είναι η διδασκαλία του Κένταυρου Χείρονα, που δίνεται απλόχερα και με γλυκύτητα στο ανθρώπινο γένος, και όταν περνά στο ανθρώπινο γένος και συστηματοποιείται, πάνω της θεμελιώνει τη ιατρική.
Γι' αυτό και εμείς τη γνώση των βοτάνων θα την αναζητήσουμε στην επικοινωνία με τη φύση. Σήμερα οι Κινέζοι βοτανοθεραπευτές έχουν καταγράψει περισσότερες από 6.000 φαρμακευτικές ουσίες φυτικής, ζωικής ή ανόργανης προέλευσης, με αξιοσημείωτη δράση στην αντιμετώπιση διαφόρων ασθενειών. Αναφέρεται το 80% των ανθρώπων παγκοσμίως βασίζονται στα βότανα για τη φροντίδα της υγείας τους. Σύμφωνα με μια νέα έρευνα, το 80% των Γερμανών γιατρών συνταγογραφούν φυτικά φάρμακα, δηλαδή θεραπευτικά βότανα. Αυτά τα φυσικά φάρμακα υπολογίζεται ότι αποτελούν το 27% των φαρμάκων που πωλούνται στη Γερμανία. Τα περισσότερα δημοφιλή είναι το τζίνγκο, εγκεκριμένο για την εγκεφαλική άνοια, η εχιανάκια και το ασιατικό τζίνσινγκ. Η Γερμανία θεωρείται η χώρα στην οποία κανείς μπορεί να βρει την καλύτερη ποιότητα θεραπευτικών βοτάνων. Η σύγχρονη ιατρική χρησιμοποιεί πολλές φυτικές ενώσεις ως βάση συμβατικών τυποποιημένων ιδιοσκευασμάτων, που εδράζονται σε αποδεικτικά στοιχεία και που έχουν αδιαφυσβήτη θεραπευτική δράση. Ας μην ξεχνάμε ότι ο Ιπποκράτης είναι αυτός που ανακάλυψε την ασπιρίνη της αρχαιότητας, χρησιμοποιώντας συστατικά του φλοιού της ιτιάς. Στο περιήλυση ιατρικής του Διοσκουρίδη διαβάζουμε για τη χειακή μαστίχα ότι είναι ευστόμαχος και πράγματι σύγχρονες έρευνες διαπίστωσαν την αποτελεσματικότητα της χιώτικης μαστίχας στην αντιμετώπιση του μαχικού έλκους. Πρόδρομος χημειοθεραπείας μπορεί να θεωρηθεί χρήση διαφόρων βοτάνων σε κάποιες ασθένειες, τα οποία βότανα, όπως έχει διαπιστώσει η σύγχρονη έρευνα, περιέχουν τοξικές ουσίες παρόμοιες με αυτές που χρησιμοποιεί η σύγχρονη χημειοθεραπεία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εφαρμόζει ειδική νομοθεσία από το 2004 για τα φαρμακευτικά προϊόντα που προορίζονται για ανθρώπινη χρήση, η οποία ισχύει επίσης και για τα παραδοσιακά φυτικά φάρμακα. Η Γερμανία διαθέτει νομοθετικό σύστημα που ενθαρρύνει τα φυσικά φάρμακα. Παράλληλα, καθιστά τα βότανα κερδοφόρα για τις εταιρείες που τα παρασκευάζουν και κάνουν δοκιμές με προϊόντα από τα βότανα. Οι Κινέζοι συνήθως χορηγούν τα βότανα σε πρότυπες συνταγές. Οι εν χρήση συνταγές είναι μερικές χιλιάδες που προσαρμόζονται με μικρές αλλαγές στο ειδικό πρόβλημα κάθε ασθενή. Οι συνταγές μπορούν να περιέχουν από 2 μέχρι και 20 βότανα και οι αλληλεπιδράσεις μεταξύ των διαφόρων φυτών είναι τόσο σημαντικές όσο και οι ιδιότητες του καθενός ξεχωριστά. Το αποτέλεσμα είναι ένα ισχυρό μείγμα με θεραπευτικές δράσεις. Τα βότανα γενικά χορηγούνται σε χάπια, σκόνη ή συνηθέστερα σε μορφή ανθεψίματος ή σούπας, που οι ασθενείς βράζουν στο σπίτι για μία περίπου ώρα σε πύληνα τσουκάλια που φυλάσσονται για αυτό το σκοπό. Μερικές φορές μαγειρεύεται θεραπευτικός χυλός σαν πόριτς με βότανα και ρύζι. Το καλοκαίρι του 2001, ο καθηγητής μας της βοτανοθεραπευτικής, ο κ. Τηλικίδης, μας συνόδευσε στο νοσοκομείο βελονισμού και βοτανοθεραπείας του Πεκίνου, όπου παρακολουθήσαμε ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον μεταπαιδευτικό πρόγραμμα μαζί με άλλους Ευρωπαίους φοιτητές. Κάθε ασθενής, αφού εξετάζονταν, συμμετείχε στη συνεδρία βελονισμού και ακολούθως του συνταγογραφούν τα βότανα. Κατέβαινε λοιπόν στο ισόγειο του νοσοκομείου, όπου υπήρχε κινέζικο διανεμητήριο βοτάνων. Έδινε τη συνταγή και ο βοτανολόγος έπαιρνε τα αντίστοιχα βότανα, τα ζύγιζε, τα χώριζε σε ημερήσιες δόσεις, τις οποίες μετέφερε σε χάρτινα σακουλάκια και τις παρέδιδε στον ασθενή. Ας μιλήσουμε λίγο για την ασφαλή χρήση των βοτάνων. Από το 19ο αιώνα που αρχίζει και αναπτύσσεται η χημεία, τα βότανα δέχονται σφοδρότατο πλήγμα την ανάλυση τους με βάση τη χημεία. Τίθεται σε θέματα σχετικά με την ασφάλεια ή την πιθανή τοξικότητα των βοτάνων. Είναι τα βότανα ασφαλή? Η βοτανοθεραπεία, όπως και κάθε άλλη θεραπεία, όταν ασκείται από έμπειρο βοτανοθεραπευτή, είναι ασφαλής. Όταν λαμβάνουμε υπόψη τα συγχορηγούμενα φάρμακα της κλασικής ιατρικής, τις πιθανές αλλεργίες, όταν σεβόμαστε τις συγκεκριμένες δοσολογίες και οι συνταγές δίνονται για συγκεκριμένη χρονική περίοδο και με ελεγμένη την προέλευση του βοτάνου της συνταγής, η βοτανοθεραπεία είναι ασφαλής. Εάν τηρηθούν οι παραπάνω προϋποθέσεις, οι τυχόν παρενέργειες είναι ελάχιστες ή μηδενικές. Είναι αλήθεια ότι ο σύγχρονος δυτικός ασθενής είναι εξοικειωμένος με τη σκέψη ότι το φάρμακο που θα λάβει μπορεί να έχει παρενέργειες και είναι προετοιμασμένος για την παρενέργεια του κάθε φαρμάκου να την αντιμετωπίσει με ένα άλλο φάρμακο. Για παράδειγμα, αν το φάρμακο που μου συστήνεται με ενοχλεί στο στομάχι, θα πάρω ένα αντιόξινο. Εάν μου φέρει ναυτία, θα πάρω ένα αντιεμετικό. Ας μην λησμονούμε ότι η χρήση βοτάνων είναι ένα σοβαρό ενδεχόμενο ως προς την αντιμετώπιση των λοιμόξεων. Σε περιπτώσεις ανθεκτικότητας των μικροβίων στα αντιβιωτικά, οι χημικές ουσίες που περιέχονται στα βότανα μπορεί να αποτελέσουν μία από τις λίγες ή ίσως και τη μόνη οδό αντιμετώπισης μικροβιακών φλεγμονών και ογενών λοιμόξεων. Το Νοέμβριο του 2023 και το 2022 και το 2023, ερευνητική ομάδα του Πανεπιστήμιου της Ιατρικής, του Κάρλο Νταβίλα,
που είναι στο Βουκουρέστι, στη Ρουμανία, στην οποία συμμετείχαν ο σύζυγός μου και οι γη μας ως γιατροί βελονιστές, είχαν αναλάβει τη συγγραφή μιας ανασκόπησης αναφορικά με τη σημασία και τις δυνατότητες της καμφερόλης στην αντιμετώπιση παθογόνων μικροοργανισμών, όπως που αυτή προκύπτει από έρευνες και πειράματα των 2 τελευταίων δεκαετιών. Η καμφερόλη είναι φλαβονοειδές που εμπεριέχεται σε περισσότερο από 100 φυτά και διαθέτει αντιφλεγμονώδη, αντικαρκινική και αντιμικροβιακή δράση. Σε μοριακό επίπεδο υπάρχει σοβαρή σκέψη να χρησιμοποιηθεί στο σχεδιασμό φαρμάκων ανθεκτικών έναντι των μικροβίων. Το 2023 και το 2024 η ίδια ερευνητική ομάδα έπτυξαν έρευνα που αφορούσε την ουσία καψαϊκίνη, η οποία περιέχει τις υπεργές του γένους Capsicum. Πολλές εφαρμογές της, αντιθρομωτική, αντιεμετική, παυσίπονη, αντιφλεγμονώδης, αντιμικροβιακή, εναντίον παρασίτων, ιών και σε μερικές περιπτώσεις αντιπερτασική και αντιοξυδωτική. Κορεάτες ερευνητές διαπίστωσαν ότι η κρέμα καψαϊκίνης, όταν εφαρμόζεται στα σημεία βελονισμού περικάρδιο 6, παχύ έντερο 4 και στομάχι 36, έχει αντιφλεγμονώδη, αναλγητική και αντιεμετική δράση μέσω διαφορετικών μηχανισμών στο κάθε σημείο. Συγγνώμη που παραβαίνω, τι εννοείται στομάχι 36? Είναι τα σημεία βελονισμού. Τα χυλίσματα βέβαια, όσο μιλάμε για την καψαϊκίνη, αφορούν και ένα κλάδο βοτανοθεραπείας που λέγεται φυτοθεραπεία ή φυτοιατρική. Υποδημοσίευση βρίσκεται αυτή τη στιγμή μια έρευνα που αφορά την πινοσιλβίνη. Είναι μια ουσία που βρίσκεται στα πεύκα και έχει αντιόξινη, αντικαρκινική, νευροπροστατευτική και πιθανόν αντιδιαβητική δράση. Αν είμαστε λοιπόν ανεκτικοί απέναντι στα χημικά φάρμακα, γιατί ταυτόχρονα είμαστε τόσο δύσπιστοι απέναντι στα θετικά βοτανικά σκευάσματα. Κάποιες σκέψεις που κάνουμε είναι ότι ίσως γιατί οι γιατροί θεραπευτές μας, που εμείς εμπιστευόμαστε, είναι εκπαιδευμένοι στην κλινική φαρμακολογία. Γνωρίζουν ότι τα φάρμακα είναι ελεγμένα και επιστοποιημένα, γεγονός που τα καθιστά ασφαλή στη χρήση. Η έβρεση του συνήθως δεν είναι προβληματική. Άλλη σκέψη είναι ότι ίσως γιατί ένας γιατρός λάβει υπόψη του τις αντενδείξεις του φαρμάκου και ο ασθενής εμφανίσει παρενέργειες, νομικά ο γιατρός είναι καλυμμένος. Στον αντίποδα, τα βότανα ως φάρμακα είναι δύσκολο να διατεθούν σε τεράστιες ποσότητες. Η δραστικότητά τους δε εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Είτε τα συλλέγουμε από τη φύση, είτε από ελεγχόμενες καλλιέργειες. Αν πρόκειται για αυτοφυή βότανα, ο βοτανολόγος θα πρέπει να έχει άριστη γνώση των βοτάνων, ώστε να αναγνωρίζει το ζητούμενο και να επιλέγει το καλύτερο ανεπτυγμένο. Εάν το βότανο φύεται σε δύσβατα μέρη, πρέπει να διαθέτει εξοπλισμό που θα του επιτρέπει να τα προσεγγίσει. Εάν πρόκειται για ελεγχόμενες καλλιέργειες, ο καλλιεργητής θα πρέπει να διαθέτει την κατάλληλη τεχνογνωσία, δηλαδή να γνωρίζει πού και πότε θα φυτέψει το σπόρο του βοτάνου, πώς θα εμπλουτίσει το χώμα με τα απαραίτητα αλλά ασφαλή θρεπτικά συστατικά, πότε θα το συλλέξει αλλά και πού θα το αποθηκεύσει, πώς θα το μεταφέρει σε διανεμητήρια βοτάνου. Και εκεί θα πρέπει να υπάρχουν εκπαιδευμένοι βοτανολόγοι, οι οποίοι θα επεξεργαστούν με ασφαλείς μεθόδους ώστε να καταλήξουν να χρησιμοποιηθούν ως φυτικά σκευάσματα. Ήδη από την αρχαιότητα ο Διοσκουρίδης έδινε ιδιαίτερη έμφαση στον έλεγχο της γνησιότητας των βοτάνων και στην αναγνώριση του καλύτερου είδους και του νοθευμένου. Η συχνή αναφορά μάλιστα στην οθεία δείχνει ότι την εποχή εκείνη είχε λάβει μεγάλες διαστάσεις, καθιστώντας μερικές φορές τα βότανα αναποτελεσματικά και επικίνδυνα. Γι' αυτό ο Διοσκουρίδης, όπου χρειάζεται, προσθέτει συγκεκριμένες οδηγίες για την παρασκευή και τη σωστή αποθήκευση του βοτάνου. Μάλιστα, δίνει οδηγίες ξεχωριστές για το κάθε μέρος του φυτού: φύλλα, καρπούς, άνθη, βλαστούς, πέταλα και ρίζες. Ανακεφαλαιώντας και συνοψίζοντας, θεωρούμε ότι τα βότανα μέσω των δραστικών θεραπευτικών ουσιών τους έχουν ολιστική δράση στους υπάρχοντες βιοχημικούς μηχανισμούς του οργανισμού και αυξομειώνουν ή μειώνουν την έντασή τους, επαναφέροντάς τους στα φυσιολογικά επίπεδα λειτουργίας τους. Ας εμπιστευτούμε λοιπόν τη φύση, ας εμπιστευτούμε το γευστικό και το σφαιρετικό μας αίσθηκτο και ας δεχτούμε με σκέψη κριτική και αντικειμενική τη χρήση των βοτάνων προκειμένου να φροντίσουμε την υγεία μας. Η φύση άλλωστε ποτέ δεν είχε πάψει να εκτιμάται ως η μεγάλη γιατρός από τους αρχαίους Έλληνες. Ο Ιπποκράτης δε και ο Γαληνός θεωρούσαν τον γιατρό ως απλό υπηρέτη που τη βοηθούσε να γιατρέψει η ίδια το σώμα. Στην κινέζικη παράδοση υπάρχουν διηγήσεις που αναφέρουν ότι οι άνθρωποι έδιναν χρήματα στους θεραπευτές για το χρονικό διάστημα που ήταν υγιείς και δεν τους πλήρωναν όταν ασθενούσαν και χρειάζονταν τη θεραπευτική τους φροντίδα, την οποία και τους την πρόσφεραν αμυστή. Μάλιστα στην Κίνα τα παλιά κείμενα είναι γεμάτα σχόλια που διέπονται από το πνεύμα ότι ο καλός θεραπευτής φροντίζει την καλή υγεία των ανθρώπων, ενώ ο κατώτερος θεραπευτής φροντίζει μόνο αυτούς που είναι άρρωστοι. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Καταλήγουμε πάλι.
όλο μας μπρόχνουν να καταλάβουμε ότι ο άνθρωπος είναι ένα ενιαίο σύνολο το οποίο εξαρτάται από πάρα πολλές παραμέτρους. Και όλες αυτές οι συμπληρωματικές, η κάθε μία έρχεται, ο κάθε οπαδός της μάλλον, γιατί και οι γιατροί οπαδοί γίνονται, πιστεύουν σε μία έτσι, δράση, και αυτή, όπως εγώ με την ιατρική ιατρική. Εγώ τώρα κλασικός γιατρός, πώς κατέληξα την ιατρική ιατρική, λίγο με κατακυρίευση. Έτσι προφανώς και η κυρία Βοτανολόγος, εντυπωσιακή, αλλά εγώ τώρα θα πω και κάτι άλλο μεταξύ μας. Εσείς πολύ ωραία τα λέτε, επιστημονικά κτλ. Εγώ έχω πάει σε μέρη διάφορα που όπου και να πάω, ο καθένας έχει μια αποθήκη, κάνει κάτι ματσούνια και λέει: ελάτε εδώ και γράφει από κάτω. Αυτό είναι για το στομάχι κτλ. Ούτε δοσολογία, ούτε τίποτα, και κυρίως οι παρενέργειες μπορεί να έχουν. Γιατί όλα αυτά τα φάρμακα, όταν τα πάρει, δηλαδή τα βότανα, όταν τα πάρει κανείς σε άλλη μορφή, περισσότεροι έχουν και παρενέργειες. Γι' αυτό λοιπόν, πολύ σωστά είπατε, βοτανολόγος, υπάρχει αυτή η εξειδίκευση. Και γι' αυτό υπάρχει και μια τρέχουσα τώρα έρευνα που μιλάει για βότανα που υπάρχουν και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, τις αλληλεπιδράσεις με τα χημικά φάρμακα που δίνονται. Και για παράδειγμα λέει ότι δεν μπορείς να δώσεις το τάδε βότανο όταν ο άνθρωπος παίρνει αντιπερτασικά. Ακριβώς. Και βγάζει ολόκληρες αντενδείξεις. Μα όταν έχει μια αντιπερτασική ιδιότητα ένα φάρμακο και παίρνει και αντιπερτασικά, το πας χαμηλά. Απλά. Αυτό. Αυτή είναι όχι συνέργεια, δυναμική συνέργεια. Δηλαδή το ένα βοηθάει το άλλο και έχουν πολύ μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Όχι ένα και ένα κάνουν δύο. Θέλετε να μας παρουσιάσει, κυρία Χατζηδάκη, κάποια συμπληρωματικά να κάνει ένα μικρό σχολιασμό? Αυτό ανέφερα, γιατί είναι, αν όποιος το θέλει, είναι μια έρευνα με φάρμακα που λέει πού θα δώσεις το βότανο, πού θα το δώσεις και με ποιο χρόνο θα το συνδυάσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν έχετε απορία, ο επόμενος ομιλητής.